στρέφω το θέμα του αλλού. Άνθρωπος δεν ξέρω, δεν γνωρίζω διαμαντώ και κρύβω τα μάτια του τύπου. Ήμουν μόλις 15 όταν έφυγες πατέρα από την Άγια που λένε τη ζωή και δεν πρόλαβα να πω μια εκδικητή που έχασε ο μιλός και πίσω το παιδί. Έτσι έμαθα μονάχος τι σημαίνει αυτός ο κόσμος με ευθύνη η μητέρα και το παιδί. Όμως τώρα πια που τα χρόνια ψηφίκανε ο πλέον να σπάσω τη σιωπή. Το συγγνώμη που δεν έβγαινε σαν ήμουν αγωνάκι τώρα ρίξε νερά του να χαρώ. Οι κουβέντες που δεν έβγαζα μέσα από ψυχή τώρα στήθη πάνω στον ρυθμό. Δεν πλησίασα ποτέ να σε μάθω πιο καλά και δεν πρόλαβα να μάθω να εκφράζομαι. Να σου πω πως μου έχεις λείψει και τώρα που μεγάλωσα όταν πεναγώνω σε χρειάζομαι. Και αισθάνομαι ξανά τι σημαίνει απικία και θέλω να σπάσω τους τοίχους. Όπως πιάνω το μολύβι και ξανά αποφασίζω ότι πάνω θα τους σπάσω με τους τοίχους. Που δεν γνώριζα δεν έμαθα ποτέ. Μόνος μου σε έρωτα λέω και πιάσα το οδηγό. Το Ελλάδα του κόσμου έτσι έμαθα το πρώτο μου προχαίο. Στο στρατό πήγα μικρός και προχώρησα μονάχος και τη δύναμη μου μπορείς να καμαρώσεις. Όταν με τους εργοδότες μου και με σαφωνίες δεν ήσουν εκεί να με ενημερώσεις. Όταν λοιπόν η νύμα μου σκάλισα στην αρχή, τη διάβασαν η μάνα μου και φίλοι. Και όταν στο βινίλιο χαράξαν την κοπή μου, έδειξε και το δικό σου φίλο. Όταν τα εμείς άραξαν την πορεία, σε ήθελα λίγο να διαπονήσεις. Να πεις αμυταρά, να μου γίνεις τραγουδιάρης και μετά ξανά να υποχωρήσεις. Όταν με την Τάνια ενώσαμε ζωές, δεν ήσουν κάπου να συγκινηθείς. Και όταν η ανιψιά μου μας έκανε χαζούς, έπρεπε να σου δει να χαρίσει. Δίνω το σεβασμό σε μια μάνα που μεγαλώσε δύο παιδιά χωρίς καμία βοήθεια. Αν όμως ήσουν και εσύ σε τούτη τη ζωή, το προφάνα δεν θα ήταν συνήθεια. 20 τόσα χρόνια δεν φόρασα πατέρα, η λέξη τούτη έμεινε παρθένα. Τώρα στο πίσω κάθισμα κάθεται ο Κωνσταντίνος και λέει πατέρα πια